Αυτό που παρακολουθείτε στα πλάνα θα μπορούσε να είναι σκηνή από κινηματογραφική ταινία. Τι είναι? Διάρρηξη η οποία έγινε την Δευτέρα περίπου μετά τις 1 τα μεσάνυχτα σε πρατήριο υγρών καυσίμων. Ο θρασίτατος δράστης πλησιάζει αργά, ελέγχει το χώρο και σπάει την τζαμαρία. Στη συνέχεια μπαίνει στον εσωτερικό χώρο, αρπάζει μια τσάντα και φεύγει σαν κύριος. Η τύχη όμως δεν ήταν με το μέρος του νεαρού, ο οποίος, όπως βλέπετε μέχρι στιγμής, κατάφερε να ολοκληρώσει το έργο της διάρρηξης. Ο δράστης περνάει αργά από τη μία πλευρά του δρόμου στην άλλη. Ωστόσο, πολίτης που έχει αντιληφθεί ότι ο νεαρός έκλεψε το πρατήριο, τον πλησιάζει και του μιλάει, με σκοπό να κερδίσει χρόνο. Από πίσω του ακριβώς πλησιάζει ακόμα ένας πολίτης, ο οποίος τον ακινητοποιεί ρίχνοντας τον κάτω. Έσπασε την τζαμαρία του πρατήριου υγροκαυσίμων και μπήκε μέσα. Άρπαξε μια τσάντα, αλλά ευτυχώς δεν κατάφερε να απομακρυνθεί, καθώς οι γείτονες της περιοχής τον ακινητοποίησαν. Πήγε απάνω και στο βενζινάτικο και να κλέψει πορτοκαλάδες ή κοκακόλες. Και τον πήραν οι χαμπάρι εδώ πέρα κάτι που καθόσαν εδώ στα μπαγκάκια και τρέξαν και τον πιάσαν και τον πλάκωσαν και στο ξύλο. Υπέροχο! Μακάρι να γίνεται κάθε μέρα αυτό να τους πιάνουν. Λίγα λεπτά αργότερα στο σημείο φτάνει ένα περιπολικό και συλλαμβάνει τον θρασίτατο ληστή. Οι κάτοικοι της περιοχής, όπως καθαρά είδατε, πήραν στα χέρια τους την υπόθεση και έκαναν ό,τι θα έπρεπε κανονικά να κάνει η αστυνομία. Αυτό που σίγουρα χρειάζεται να τονιστεί είναι το θάρρος που επέδειξαν οι κάτοικοι της περιοχής, οι οποίοι, χωρίς να σκεφτούν τις συνέπειες, καθώς ο δράστης μπορεί να ήταν και οπλισμένος, τον πλησίασαν και κατάφεραν να τον παραδώσουν στην αστυνομία.